Καλημέρα, είμαι ο Φίβος και σήμερα είμαι στο γραφείο μου στο Πολυτεχνείο, από όπου θα σας μιλήσω για τη χρησιμότητα των ανεμογεννητριών και των φωτοβολταϊκών. Οι ανεμογεννήτριες και τα φωτοβολταϊκά, που ονομάζουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι μια ευφυής σύλληψη με την οποία μπορεί ο άνθρωπος να παράγει ενέργεια από τον αέρα και τον ήλιο. Τα τελευταία χρόνια ο κόσμος έχει επενδύσει πολύ στην παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, έχοντας φυτέψει ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά στα πιο απίθανα μέρη. Μολονότι το διάγραμμα φαίνεται εντυπωσιακό, αν εξετάσουμε τη συνολική κατανάλωση ενέργειας από την κάθε πηγή, τελικά η συμμετοχή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι πάρα πολύ μικρή. Το ερώτημα λοιπόν είναι πόσο χρήσιμη είναι η ενέργεια που παράγεται από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αφού η ενέργεια παράγεται μόνο όταν φυσάει και έχει ήλιο, η ενέργεια αυτή παράγεται τυχαία. Εδώ βλέπουμε ένα διάγραμμα παραγωγής ενέργειας από μια ανεμογεννήτρια στην Κίνα. Στο επόμενο σχήμα βλέπουμε την ενέργεια που παράγεται από ένα φωτοβολταϊκό μια μέρα που έχει ήλιο και μια μέρα που έχει σύννεφο. Χωρίς να χρειάζεται να είμαστε ειδικοί, βλέπουμε την τυχαιότητα του ρεύματος που παράγεται με τις ανεμογεννήτριες και τα φωτοβολταϊκά τις μέρες με σύννεφο. Να σημειώσουμε ότι με τα φωτοβολταϊκά το ρεύμα αυτό παράγεται μόνο τη μέρα που έχει ήλιο, δηλαδή αν δεν έχουμε τρόπο να αποθηκεύσουμε αυτό το ρεύμα, το βράδυ δεν θα μπορούσαμε να ανάψουμε ούτε μία λάμπα. Ενώ λοιπόν οι διακυμάνσεις στην παραγωγή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας έχουν μελετηθεί αρκετά καλά, εξακολουθεί να λείπει μια βαθύτερη κατανόηση των διακυμάνσεων στη δυναμική της κατανάλωσης, η οποία τελικά κάνει όλο το εγχείρημα ασύμφωνο. Ένα παράδειγμα βλέπετε σε αυτή την εικόνα που απεικονίζει την προσφορά και την ζήτηση ενέργειας. Εδώ βλέπουμε ότι σε ένα πραγματικό σύστημα οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας κάποιες ώρες μας δίνουν περισσότερο ρεύμα από όσο θέλουμε και άλλες ώρες λιγότερο. Ας μείνουμε λίγο σε αυτή την εικόνα για να καταλάβουμε ότι τελικά η ενέργεια που παράγεται από τις ανανεώσιμες πηγές είναι κατά πολύ μεγάλο μέρος απλά άχρηστη. Θεωρητικά θα μπορούσαμε να αποθηκεύσουμε το περίσσευμα και να το δώσουμε στο έλλειμμα. Μόλον ότι γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να το καταφέρουμε αυτό, δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο. Συνήθως προσπαθούμε να το κάνουμε με μπαταρίες. Λιγότερο γνωστός αλλά περισσότερο αποδοτικός τρόπος και με εφαρμογές σε μεγάλη κλίμακα είναι η διαδικασία της αγγλισσοταμίευσης. Με τη διαδικασία αυτή φτιάχνουμε δύο φράγματα στη σειρά όπου οι λίμνες τους συνδέονται με ένα σωλήνα και ένα αστρόβιλο που μπορεί να λειτουργήσει και ως αντλία. Όταν θέλουμε ενέργεια, αδειάζουμε το πάνω φράγμα και ο στρόβιλος μας δίνει ενέργεια. Όταν μας περισσεύει ενέργεια, για παράδειγμα από το περίσσευμα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ο στρόβιλος γίνεται αντλία και το νερό αποθηκεύεται στο επάνω φράγμα. Αποκτά δηλαδή δυναμική ενέργεια την οποία μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε όταν πραγματικά τη χρειαζόμαστε. Έτσι το νερό λειτουργεί σαν μπαταρία. Στην Ελλάδα έχουμε λίγα τέτοια φράγματα και πολλές ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά που με κάνει να αμφιβάλλω για την χρησιμότητα της ενέργειας που παράγουν. Ένα άλλο θέμα είναι ότι για να φτιαχτεί κάτι το οτιδήποτε χρειάζεται ενέργεια. Η ενέργεια αυτή ονομάζεται ενσωματωμένη ενέργεια και θεωρούμε ότι περιέχεται στο μηχάνημα, στο κτίριο, σε οτιδήποτε κατασκευάζουμε. Οι ανεμογεννήτριες περιέχουν ενσωματωμένη ενέργεια 30 τερατζάουλ για εγκατεστημένη ισχύ 1 ΜΒ, ενώ η ενέργεια που αναμένεται να παράγει αυτό το ΜΒ στη διάρκεια ζωής του είναι 700 τερατζάουλ ή 35 τερατζάουλ ετησίως. Τα φωτοβολταϊκά περιέχουν ενσωματωμένη ενέργεια 7 τερατζάουλ για εγκατεστημένη ισχύ 1 ΜΒ, ενώ η ενέργεια που αναμένεται να παράγει αυτό το ΜΒ στη διάρκεια της ζωής του είναι 112 τερατζάουλ ή 6 τερατζάουλ ετησίως. Μολονότι φαίνεται ότι η ενεργειακή τους απόσβεση γίνεται μέσα σε ένα χρόνο από την παραγωγή τους, όταν δεν έχουμε κατάλληλες διατάξεις αποθήκευσης του ρεύματος, πολύ αμφιβάλλω αν τελικά θα παράξουν χρήσιμο ρεύμα. Δηλαδή με το τυχαίο ρεύμα που θα παράγουν κατά τη διάρκεια της ζωής τους, δεν είμαι καθόλου βέβαιος ότι θα μπορούσε να δουλέψει το εργοστάσιο που τα κατασκεύασε. Ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα είναι ότι η εγκατάσταση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας χρειάζεται γη. Δηλαδή, η εγκατάσταση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι ανταγωνιστική με την αγροτική γη που παράγει φαγητό.
Απαιτούνται περίπου 1 έως 5 στρέμματα για εγκατεστημένη ισχύ 1 ΜΒ ανεμογεννητριών και 8 έως 20 στρέμματα για εγκατεστημένη ισχύ 1 ΜΒ φωτοβολταϊκών. Κάτι που πρέπει να λάβουμε υπόψη είναι ότι η τεχνολογία εξελίσσεται και όσο περισσότερα αντικείμενα φτιάχνουμε με την ίδια τεχνολογία, η τιμή της μειώνεται και γίνονται όλο περισσότερο προσβάσιμη και συμφέρουσα. Αυτό περιγράφεται από τον νόμο του Wright και αποτυπώνεται σε αυτό που ονομάζουμε καμπύλη εκμάθησης της τεχνολογίας και όσον αφορά τα φωτοβολταϊκά φαίνεται σε αυτό το διάγραμμα. Στον οριζόντιο άξονα βλέπουμε τη συνολική εγκατεστημένη ισχύ των φωτοβολταϊκών σε λογαριθμική κλίμακα και στον κατακόρυφο την τιμή τους. Το ίδιο βλέπουμε και στις μπαταρίες ιόντων λιθίου, που η τιμή τους πέφτει όσο περισσότερες μπαταρίες κατασκευάζουν. Η παρατήρηση της τεχνολογικής εξέλιξης γίνεται και μέσω του νόμου του Μουρ, που περιγράφει την τεχνολογική αλλαγή ως συνάρτηση του χρόνου. Εδώ βλέπουμε τον αριθμό των τραντζίστορ στους μικροεπεξεργαστές που διπλασιάζονται κάθε 2 χρόνια. Ενδεχομένως η πιο εντυπωσιακή τεχνολογική εξέλιξη με τη μείωση του κόστους είναι το πόσο κόστιζε το φως σε λούμεν ανά ώρα στην Αγγλία από το 1300 μέχρι σήμερα. Στο διάγραμμα αυτό βλέπουμε ότι ο εξηλεκτρισμός και η πρόοδος έκαναν το φως τη νύχτα, που τον μεσαίωνα ήταν ένα είδος ακραίας πολυτέλειας, να είναι προσβάσιμο στο ευρύ κοινό των ανεπτυγμένων οικονομιών. Η τεχνολογία και η εξέλιξή της μας δίνει ελπίδες ότι στο μέλλον θα τα καταφέρουμε να κάνουμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να δίνουν την ενέργεια όποτε την θέλουμε εμείς και όχι όποτε τη θέλουν αυτές και να είναι χρήσιμες. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να μπορέσουμε να αποθηκεύσουμε την ενέργειά τους και ιδανικά να μην είναι ανταγωνιστική η χρήση γης τους με την αγροτική γη. Δυστυχώς όμως σήμερα οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας δεν είναι συμφέρουσες ούτε ενεργειακά ούτε οικονομικά, γιατί η ενέργεια που παράγουν, εκτός από άχρηστη, είναι και πολύ ακριβή. Ας δούμε συνοπτικά τα αποτελέσματα που προκύπτουν από τη βιασύνη στην πράσινη ενεργειακή μετάβαση. Στο διάγραμμα βλέπουμε τα ενεργειακά μείγματα για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας της Γαλλίας, της Αγγλίας, της Γερμανίας και της Σουηδίας από το 1960 μέχρι σήμερα. Βλέπουμε την απότομη μετάβαση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας με κίτρινο που επιχείρησαν να κάνουν η Αγγλία, η Γερμανία και η Σουηδία και ας δούμε τι προβλήματα αντιμετώπισαν οι 2 τελευταίες χώρες. Η Γερμανία, που βιάστηκε να κάνει την ενεργειακή της μετάβαση σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, κλείνοντας τα λιγνητικά και πυρηνικά της εργοστάσια, αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα. Το σχετικό άρθρο του Economist, που περιγράφει την κατάσταση του Σεπτέμβριο του 2023, έχει τίτλο «Η αγωνία αυξάνεται για την πράσινη μετάβαση στη Γερμανία». Το ίδιο και η Σουηδία, που φαίνεται να εγκαταλείπει τα φιλόδοξα σχέδιά της στην πράσινη μετάβαση. Την αμφισβήτηση της αποτελεσματικότητας των ανεμογεννητριών αποδείξαν και οι μετοχές της Siemens, που κατασκευάζει ανεμογεννήτριες, οι οποίες έπεσαν κατά 41% μόλις διαπιστώθηκε ότι οι ανεμογεννήτριες του πεδίου τελικά έχουν πολύ μικρότερο χρόνο ζωής από αυτό που είχε υπολογιστεί, όπως φαίνεται από τα σχετικά διαγράμματα τον Ιούνιο του 2023 και την τιμή της μετοχής. Περαιτέρω βήματα αποδόμησης της μετοχής εμφανίστηκαν και τον Οκτώβριο του 2023. Αντίστοιχα, φαίνεται ότι και τα φωτοβολταϊκά πάνελ γερνάνε πιο γρήγορα από ό,τι αναμένονταν. Ας δούμε τώρα το ίδιο θέμα από την οικολογική του σκοπιά. Ο ορισμός της αειφορίας δόθηκε από τον ΟΗΕ το 1987 και είναι το να καλύπτουμε τις ανάγκες του παρόντος χωρίς να υπονομεύουμε τις ανάγκες του μέλλοντος. Εδώ ο ποιητής θέλει να πει ότι είναι δόκιμο να καταναλώσω φυσικούς πόρους και να δημιουργήσω απορρίμματα για να ικανοποιήσω τις ανάγκες μου, αλλά πρέπει να αφήσω φυσικούς πόρους και να έχω διαχειριστεί τα απορρίμματά μου, έτσι ώστε και τα παιδιά μου να μπορέσουν να ικανοποιήσουν τις δικές τους ανάγκες και να μην χρειάζεται να μαζεύουν τα σκουπίδια μου. Βέβαιο είναι ότι η κοινωνία που θα ζουν οι κόρες μου τότε που θα έχει τελειώσει ο χρόνος λειτουργίας των ανεμογεννητριών και των φωτοβολταϊκών θα κληθεί να διαχειριστεί σε μεγάλη κλίμακα αυτά τα τεράστια σκουπίδια μας.
πρόβλημα που έχει ήδη προκύψει στην Αμερική, τη Γερμανία και τη Δανία, όπου δεν ξέρουν τι να κάνουν τα πτερίγια των ανεμογεννητριών, τα οποία δεν ανακυκλώνονται. Η ελπίδα είναι ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας τουλάχιστον θα μας έχουν καλύψει κάποιες ενεργειακές ανάγκες, έτσι ώστε οι μελλοντικές γενιές να έχουν περισσότερους διαθέσιμους φυσικούς πόρους. Δείξαμε όμως ότι η παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας εμπεριέχει μεγάλη αβεβαιότητα και δεν είναι και τόσο σίγουρο ότι τελικά η ενέργεια που παράγεται είναι πολύ χρήσιμη. Ένα ακραίο αρνητικό παράδειγμα το είδαμε και στο πολύ κρύο που έκανε στο Τέξας το 2021, όπου οι άνθρωποι είχαν απόλυτη ανάγκη την ενέργεια για να επιβιώσουν. Οι ανεμογεννήτριες που καλύπτουν το 20% της ενεργειακής ζήτησης του Τέξας πάγωσαν μαζί με άλλες ενεργειακές παραγωγικές μονάδες του μείγματος. Έτσι μείναν 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι χωρίς ενέργεια σε χαμηλές θερμοκρασίες. Σχετική μελέτη εκτιμάει ότι λόγω του blackout που κράτησε αρκετές μέρες κατά τη διάρκεια εκείνου του γεγονότος, η υπερβάλλουσα θνησιμότητα ήταν 700 άνθρωποι. Αυτό ήταν το βίντεο. Στο πρώτο σχόλιο θα βρείτε την παρουσίαση με τις σχετικές αναφορές. Είμαι ο Φίβος. Τα λέμε.